Πότε γνωριστήκατε πρώτη φορά, πότε αντάμωσε ο ένας τον άλλον τη ματιά? Με το Λευτέρη γνωριστήκαμε στα ξημερώματα. Η πρώτη μας γνωριμία, σωστά. Ναι. Πότε ήταν αυτό, Το Άτζελα? 71. 71-72, ναι. Ήμασταν και τα δύο μωρά. Ναι. Πρώτη, Παιδάκια. β' ονόματα, Αυτή ήταν πιο πάνω από μένα. Όχι, εγώ δεν ήμουν β'. Έχεις κάνει. Όχι, δεν είχε κάνει επιτυχία. Αλλά ήταν ένα μεγάλο όνομα στα μαγαζιά. Εγώ ήμουνα λίγο πιο κάτω. Ναι. Μετά ήρθε η δισκογραφία. Ναι, εντάξει. Περίμενε, και τι γίνεται τότε που συναντιέστε για πρώτη φορά? Γίνεται Τίποτα. κάτι, νιώθετε Η Άτζελα κάτι? έχει τη ζωή της, εγώ έχω τη ζωή μου. Εντάξει. Ναι. Ο καθένας έχει τη Τι ζωή είπε η του. Άτζελα? Δεν υπήρχε τίποτα τότε. Οι ζωές μας σμίγουνε το 83. Ναι, ρε παιδί μου, αλλά οι άνθρωποι όταν συναντιούνται την Ναι. πρώτη φορά, άσχετα πώς θα είναι η πορεία τους, υπάρχει εκεί αυτή η σπίθα, το βλέμμα. Ναι, Όχι, δεν υπήρχε από μένα τίποτα. Ο καθένας είχε τη ζωή του. Εσύ όταν τον είδες τι είπες μέσα σου? Είπα ότι είναι ένα παιδάκι μικρό που είχε έρθει με ένα τζιν, θυμάμαι, και με σαγιονάρα στο πόδι και πουκάμισο ανοιχτό. Καλοκαίρι ήταν. Ήταν εντάξει. της μόδας ζεσθενόταν. τότε. Όχι, πουκάμισο ανοιχτό ενώ τα κουμπιά. Ναι, λέω ήταν της Ήταν, μόδας. Ναι, και- Ναι, το Ήταν λίγο 71. στενό του. Ναι. Λοιπόν, Και Ήταν καμπάνα στα στενά της παντελόνι, μόδας. ξέρεις. λοιπόν, και Στενό εδώ, αλλά καμπάνα. μίλησε με τον Αγραπίδης ήταν τότε. Αγραπίδη, με τον Κόλια, με την Κία Μπόζου. Το Η λέγε Κία Μπόζου, Θοδωρής ο Τι του Κάτσαρης. έλεγε? Τι κάνεις εσύ? Λέει, τραγουδάω. Ναι, τι τραγούδια λες, ρε, του λέω. Εμένα μου αρέσει, λέει, ο Βοσκόπουλος. Έτσι δεν έλεγες? Ναι, πάλι. Μπράβο. Μ' άρεσε ο Βοσκόπουλος, αγαπάω πολύ τον Βοσκόπουλο και τέτοια. Για θα ακούσει. Παιδιά μου, κάθε βράδυ. Η Κία η Μπόζου, παιδιά, ήταν η πιο αυστηρή τραγουδίστρια που υπήρχε. Γιατί ο Κόλλιας μου έλεγε κάθε βράδυ, παιδιά, Ναι. δώσε μια γραβάτα, θέλω να πάω στο καζίνο. Εγώ πάντα καλοντημένος. Ποιος ο Κόλλιας? Κόλλιας, του έδινα μια γραβάτα. Καλησπέρα κύριε Κόλλια, καλησπέρα κύριε Κόλλια. Κάποια στιγμή μου λέει, περνάω, καλησπέρα, μην ξαναπείς καλησπέρα. Χρυσούζει, ούτε γραβάτα θέλω. Α, έχανε. Γιατί Εγώ μάλλον τι έφταιγα. πήγαινε και έχανε, γι' αυτό. Και μετά ναι, από λίγο καιρό, φαίνεται κέρδισε και μου λέει, να μου ξαναπλες καλησπέρα. Τι να Ωραία, κάνω. οπότε τότε το 71. Καταπληκτικός καλλιτέχνης, όμως λαϊκός τραγουδιστής. Το 71 δεν συμβαίνει τίποτα μεταξύ σας. Τίποτα. Μετά τι γίνεται το 80? Το 83 έγινε το μπλέξιμο με τον Λευτέρη. Ναι. Ξαναδουλέψατε από το 71 μέχρι το 83. Όχι, ποτέ. Αλλά Το αρχίσαν οι καριέρες σας να πάει. Όχι, το Όχι, 80 το δουλέψαμε στη 82, Γέννη. το 82. Α, δουλέψατε το Όχι 80. το 80, παιδί μου. Το 73, μετά από εκεί βρεθήκαμε στο Ιφηγένεια σε Συγκρού. Αλλά ξέρεις πότε βρεθήκαμε και... Με το Μήλιο, με το Μάιστρο, το Μήλιο. τότε το Μήλιος. Ναι. Εγώ τότε, εσύ, κλείνω με ένα σχήμα που είναι Μαργαρίτης Άζελα λέγεται Πανταζής, Σεραφίνο θες να στο πεις Σεραφίνο στην παραλία. Εγώ έχω κλείσει στον Κούμπο στη Θεσσαλονίκη και θα έρθω μετά από 20 μέρες. Ωραία. Είμαστε πόσο, 80 Το είπες? 82. 82. Ναι. 81 προς 82. Ωραία. Δεν έχει βγει ακόμα ο δίσκος μου να πεθάνουν οι γυναίκες, το 82 βγαίνει, που έκανε τεράστια Ναι, επιτυχία. Όμως έχω τον παράνομο Σιανέδινασμό κτλ. Αλλά εγώ είμαι στη Θεσσαλονίκη. Έχουν ξεκινήσει αυτοί και εγώ έρχομαι μετά από 20 μέρες. Είναι ο Κοντολάζος, ο Μαργαρίτης. Όχι, ο Κοντολάζος δεν ήταν. Ήτανε, Η παιδί Έλληνα μου. Κόνστα ήταν. Όχι, Η παιδί. Ελένη, όχι ο Κόνστα. Δεν θυμάσαι τίποτα, λοιπόν. Κοντολάζος δεν ήταν. Δεν θυμάσαι, αγάπη μου, ήταν ο Παιδιά, μιλάμε Κοντολάζος. και το 82. Ο Μαργαρίτης. Έχω την. Εγώ έχω την αφίσα. Και εγώ την έχω. Άλλη αφίσα έχεις. Άντε πάλι. Ακούς. Αχ, δεν μπορώ, Ακούς, Χριστέ μου. παιδιά. Ωραία, κάτσε ακούσουμε τη μία ιστορία και Και μετά την μπαίνω, άλλη. και μπαίνω, παιδί, μες στο μαγάζι και βλέπω αυτό. Μάιστρος ποιος ήτανε? Μην μιλήσετε. Εμείς πού να ξέρουμε. Σεραφίνο. Το Σούκα είχε ο Μαργαρίτης. Α, όχι. Και εμείς τον είχαμε. Όχι, το Σούκα. Άντε Ο πάλι. Σούκος είχε ο Μαργαρίτη με την ορκίστα του Μαργαρίτη. Αχ, δεν μπορώ, Ο Μαργαρίτης Χριστέ μου. έβγαινε μια φορά. Ναι. Εμείς κάναμε τα δικά μας. Ναι, αγάπη μου, ναι. Έχεις δίκιο. Αυτά είναι. Ωραία. Και Μπαίνω είχε και βγαίνω μπαίνεις Θυμάσαι μέσα. τέλεια. και βλέπω αυτόν τον άγγελο εκεί. Αυτό είναι η σημασία Αυτό τώρα. είναι. Ποιος Τώρα είναι ο στη μαέστρος ζωή. δεν τώρα έχει σε τόση. αποθεώνει, περίμενε. Άκου λοιπόν που είδε τον Άγγελο. Εγώ όταν δούλευα εκεί, για πρώτη φορά έρχεται στο μαγαζί ο συγχωρεμένος ο Στίβο Κακέτης. Ναι. Κάτι λοιπόν, το ξέρεις αυτό? Θα το ακούσεις τώρα. Έρχεται, κάθεται μπροστινό τραπέζι με μία δαντέλα που φόραγε πουκάμισο με ένα σταυρό χρυσό και μου πέταγε πιάτα, πολύ τα πιάτα τότε, πιάτα, λουλούδια κλπ.
Και λέει στον επιχειρηματία, δεν θυμάμαι το όνομά του, φώναξε μου, τη λέει, να έρθει στο τραπέζι, τι θέλω. Πάω στο τραπέζι, εγώ κάθαμε, μου λέει γεια σου, λέω γεια, κούκλος. Είμαι, μου λέει, ο Στίβο Κοκέτς, λέω ναι. Μου λέει, τι ώρα τελειώνεις τη δουλειά σου, λέω γιατί. Μου λέει, θα σε περιμένω να έρθεις στην Εράιδα, γιατί πρέπει να μιλήσουμε. Για δουλειά. Να σε πάρω, ναι, να σε πάρω στην Εράιδα. Λέω, κοίταξε, είναι η ώρα περασμένη, τώρα να μιλάμε για δουλειά τέτοια ώρα δεν κάνει, ας πούμε. Ας το κάνουμε κάποια άλλη φορά. Κάποια άλλη στιγμή. Δεν πήγα ποτέ. Γιατί? Δεν πήγα, ρε παιδί μου, δεν έτυχε να πάω. Ναι. Και η συνάντηση μετά έγινε το 90 κάτι. Απίστευτο. Ναι, απίστευτο. Όλα θέλουν το χρόνο. Δεν το τους. ξέρω αυτό, ναι, το Ναι, ξέρω. ας το λέω εγώ τώρα. Αλλά στο μεταξύ. Να, οι φωτογραφίες. Λοιπόν, γνωρίζεστε. Λοιπόν, είστε πάλι στο ίδιο σχήμα το 82, Όχι, τη γνωρίζεστε. βλέπει τον Άγγελο. Το 82 λοιπόν γίνεται αυτό τον το Άγγελο. σχήμα. Ναι. Ναι. Τελειώνει το σχήμα αυτό. Είστε φίλοι εντωμεταξύ. Ναι, εκεί Στο Αθήνα. είμαστε Τυπικά φίλοι. οι παλιοί γνωστοί που έχουμε ξανατραγουδήσει, άγνωστοι. Τώρα είμαστε γνωστοί. Ναι. Και συναντιόμαστε γνωστοί στο Σεραφίνο. Τραγουδάω εκεί και μετά χωρίζουν οι δρόμοι μας. Εγώ πάω με τη Σακελαρίου στην πλατεία Μπράβο. Αμερικής, αυτή πήγε σε άλλο σχήμα. Και βρισκόμαστε μετά στο σχήμα εγώ, η Άτζελα και ο Άγγελος Διονυσίου στο Αθήνα. Το σημερινό Λουξ, το υπόγειο του Λουξ, που είναι ο... Ποιος Εκεί τραγουδάει που εκεί? βλέπεις με τα κοντά μαλλιά που τραγουδάμε. εκεί. Ναι, είχαν γυρίσει και μια ταινία εκεί. Με το Μίσο το Ρετζίλι ήταν ο Μουστάκας, Μπράβο. ο Ρίζος. Καλά θυμάσαι τα πάντα. Ναι, Πω, Παναγία μου. βέβαια. Λοιπόν, και πώς γίνεται. Παιδιά, εκεί Πώς έχουμε έγινε, Έγινε, έρωτα παιδιά, τώρα μεγάλο. πώς έγινε τώρα, έγινε. Μεγάλος όντως. έρωτας. Θέλω να πω, Μεγάλος ναι, έρωτας. τι ήταν αυτή η φορά που ήταν η πρώτη, δεύτερη, τρίτη, τέταρτη φορά που συναντηθήκατε. Τι παραπάνω ήσασταν Ήταν το σωστό ελεύθεροι? time Ναι, για να ναι. είμαστε μαζί. Ναι. Εσύ μέχρι τότε δεν τον είχες δει ποτέ διαφορετικά? Όχι. Να πεις ποτέ. Τι άλλαξε ρε παιδί μου τότε? Κοίταξε, με το Λευτέρη μας έδεσε πιο πολύ το θέμα, αν το θέλεις, της φτώχειας, Ναι, είχατε της κοινό σας οικογένειας. παρελθόν. Ίσως, Της δεν ξέρω. φτώχειας, της οικογένειας. Αυτός με τη μάνα μου και εγώ με τη μάνα του και με τις Δεθήκαν αδερφές και οι του οικογένειές μας, Δηλαδή, άμα πώς να σου ξέρεις. πω, πήγαινα στο σπίτι, μαγείρευα, καθόμαστε, κοριτσάκι. μιλάγαμε. Μ' άρεσε πάρα πολύ. Εμένα πάντα μ' άρεσε η οικογένεια. Ναι, εντάξει. Πάντα μου άρεσε να έχω ένα σύντροφο και να είναι δίπλα μου και να είναι σωστός και να μπορώ να στηριχτώ απάνω του. Γιατί μην ξεχνάς, το έχω ξαναπεί, είμαι αποχωρισμένος γονείς. Και όταν ένα παιδί είναι αποχωρισμένος γονείς και δεν υπάρχει αυτό που λένε εν διαπουσία ο πατέρας και ψάχνει να βρει τον πατέρα κάπου, εγώ έτσι έκανα πάντα. Δηλαδή, να ακούσει και Λευτέρης τώρα, με όλους τους δεσμούς που είχα, έψαχνα πάντα μέσα από την καρδιά του, από την ψυχή του, από το μυαλό του να βρω τον πατέρα μου. Μια πατρική φιγούρα, Ναι, το ήθελε πάρα πολύ. Αυτό το που πράγμα. της έλειπε. Και δεν το είχα ποτέ. Μπαμπά, καλησπέρα. Καλησπέρα, παιδί μου. Τι κάνεις? Είμαι πολύ καλά. Καλά. Χαίρομαι που σε βλέπω. Καλή χρονιά και ευτυχισμένη. Όταν εγώ ήμουνα μία σταλιά παιδί και δούλευα στο εργοστάσιο, Ναι, νοιάστηκες ποτέ για μένα? Εγώ σε έβαλα και Αν είχα να δούλεψα βάλω εκεί. δεύτερο ζευγάρι παπούτσια, βεβαίως έπαιρνες. νοιάστηκες? Έχω και χαρτιά. Θα ήθελα. Έχω και χαρτιά, Να κορίτσι βάλεις το μου. πρόσωπό σου να το δει ο Και κόσμος, λοιπόν. μου είχες κόψει Το και- πρόσωπό σου δεν είσαι μου ούτε είχε κόψει και δολοφόνος, διατροφή. ούτε κακοποιός. Είσαι ο Είχε πατέρας κόψει και μου. διατροφή η μάνα σου. Και τα έτρωγε το Μιχάλη το Μαρούδα. Αυτό που σου λέω. Σε παρακαλώ κι Είναι εγώ. πολύ σοβαρό αυτό που σου Κι λέω. εγώ σε Και σε παρακαλώ. κοιτάω μέσα στα μάτια. Το ξέρεις πως αγαπάω και σε εκτιμώ. Αυτό, Και πάντα σ' αγαπώ. Μου επιτρέπετε Στο είπε και η κάτι? μάγισσα ακόμα. Είσαι Ότι πατέρας σ' μου. αγαπάω. Κύριε Δημήτρη. Δεν είσαι ξένος. Άτζελα. Είσαι κόρη μου και σ' αγαπάω. Να μην- Και να μην πάντα δείχνεις το τρέχω. πρόσωπό σου. Όποτε με ζητήσεις τρέχω. Να κρατήσεις Αυτό το κάτι. ξέρεις αυτό. Να Το πω μου, Φοβάσαι μην κορίτσι τυχόν και μου. χάσεις τη δουλειά σου. Γιατί άμα δείξει το πρόσωπό μου, ο κόσμος θα με κάνει πέρα. Πώς θα ζήσω εγώ, Πώς κορίτσι θα μου, ζεις. γλυκό. Έλα σπίτι μου να σε ζήσω εγώ. Δεν μπορώ να χωρίσω, κορίτσι μου. Άτζελα, μου επιτρέπετε κάτι, κύριε Δημήτρη. Ζω με μία Να βασίλισσα. σε όχι- ζήσω εγώ. Με τη γυναίκα μου ζω. Εσάς παρακαλώ, Ζω με να τη πω γυναίκα κάτι μου, κι δεν εγώ. μπορώ να χωρίσω. Κύριε Δημήτρη. Και στο καινούργια τραγούδια που έβγαλε, θα πάω στο κέντρο να μου δώσει μια πλάκα της. Γιατί δεν έχω λεφτά να την αγοράσω. Θέλω να την ακούω. Να πάτε και να Θέλω την να έρθεις στο σπίτι, μπαμπά.
Άρα παρουσία λοιπόν, τι κοίταγα να του βρω. άντρα. Πρώτα πάνω απ' όλα τον πατέρα. Ο πρώτος άντρας που γνωρίζει ένα παιδάκι. Εσύ Ο μπαμπάς είναι, είσαι η ξέρεις. κατηγορία αυτού του Όπως ανθρώπου. έχουμε γιατί τώρα είσαι τέσσερα την καλόψυχος εγγόνα μου και η Μιχαέλα. επιθετικός. Τον πατέρα της θέλει. Εντάξει, εγώ- Άρα είναι ο πρώτος άντρας που γνωρίζει τη ζωή της. Άρα λοιπόν αυτό είναι πολύ σημαντικό. Εσείς μέχρι εκείνη τη στιγμή Ναι. είχατε ποτέ σχέση με καλλιτέχνη? Όχι με καλλιτέχνη. Αν είχα εγώ. Ναι, μέχρι εκείνη τη στιγμή. Κοίταξε. Έχω λόγο που ρωτάω. Ναι, είχα. Είχες. Δεν μπορώ να πω όνομα. Και εγώ, όχι, και εγώ όχι. είχα, αλλά Όχι. τα κορίτσια και δύο τραγουδίστες που είχα, ας πούμε, ήταν λίγο πιο άγνωστες, Ωραία. δεν ήταν πολύ γνωστές. Θέλω να πω ότι όταν είστε δύο καλλιτέχνες που είστε και δύο, αρχίζετε και γίνετε αναγνωρίσιμοι. Ανεβαίνετε. Το 82 είστε ήδη με πρώτα ονόματα. Πέρα από την αγάπη, υπάρχει και ανταγωνισμός? Όχι, ο Λευτέρης Όχι, γιατί είναι γυναίκα και με μισό άντρας. λεπτό, ο Δεν είναι Λευτέρης δύο άντρες καταρχήν για να έχουμε ανταγωνισμό. ήτανε πάρα Όχι, αλλά πολύ- ποιος έχει παραπάνω επιτυχία? Όχι, ήταν πάρα πολύ ζηλιάρης. Θα το λέω τώρα αυτό. Πες μας. Ήσουνα. Ζηλιάρης, Ήσουνα, για τη γυναίκα αγόρι που μου. αγαπώ, όχι Ήσουνα, όχι. ζηλιάρης στη δουλειά. Λοιπόν, ήταν ζηλιάρης, πολύ. Λοιπόν, κάναμε ταινίες μαζί με τον Λευτέρη. Ναι. Δεν κάναμε ταινίες. Μπράβο. Με αυτά δεν δίκαμε πιο πολύ. Κοίτα, ο Λευτέρης πάντα του άρεσε να ήταν πάντα στο επίκεντρο, γιατί είναι και το ζώδιο τέτοιο. Του άρεσε πάρα πολύ. Ήταν το εγώ. Είναι. Είναι και του καλλιτέχνη λίγο. Ναι, όχι, εγώ. Εσύ, Εγώ. όχι εγώ. Και εγώ Εγώ ήμουνα πιο. σαν ξέρεις, λιοντάρι και περήφανη έκανα ο πίσω. βασιλιάς της ζούγκλας. Ναι. Τα κατάπινα, αλλά κάποια Έλα στιγμή μωρέ τα κατάπινες. ξέσπαγα. Έλα μωρέ καλάκι μου. όχι, Ναι, άλλο Ωραία, περάσατε ωραία Λοιπόν, εσείς. Αυτά τα 6 αλλά χρόνια ήταν κατά τα ωραία Περάσαμε χρόνια. καταπληκτικά, παιδιά. Κατά τα άλλα, περάσαμε Πολύ ωραία περάσαμε. πολύ ωραία με τον Λευτέρη. έτσι. Περάσαμε καταπληκτικά. Με διακοπές, Με τσακωμούς, με αγάπη, αυτά και όλα με αυτά. καυγάδες. Ταξίδια. με- Ποιος ήταν ο μεγαλύτερος με- καυγάς, το θυμόσαστε? Να είναι κάτι που να λέγεται. εντάξει. Όταν ζηλεύεις, τσακώνεις συνέχεια. Κάτι που να λέγεται. Δηλαδή να πάρεις τη βαλίτσα και να πεις φεύγω, γεια σας. Όχι, δεν, Όχι, δεν φτάσαμε όχι, ποτέ όχι. εκεί. Όχι, δεν υπήρχε αυτό το πράγμα. Όχι. Όχι να ξαναγυρίσει μετά, αλλά. Πιο πολύ, πιο Άκου, πολύ. με τον Λευτέρη χωρίσαμε πάρα πολύ καλά, γιατί έπρεπε να χωρίσουμε. Να μην... Γιατί έπρεπε να χωρίσει? Να χωρίσουν οι δρόμοι μας, γιατί δεν γινότανε, παιδιά. Λόγω των Υπήρχε- γονιών μας. Εγώ το υπήρχε Αφού λέτε πρόβλημα. να ότι το ξαναπώ. αγαπούσε Υπήρχε η μεγάλο μαμά σου, η πρόβλημα. μαμά της. Είμαστε δύο καλλιτέχνες που συντηρούσαμε τις οικογένειές μας. Υπήρχε μεγάλο πρόβλημα. Και χωρίς να το θέλουν, Οικογενειακό. και χωρίς να το θέλουμε, ήμασταν, ξέρεις, φοβόντουσαν και οι οικογένειες, μην δέσουνε και μας παρατήσουνε και... Γιατί κοιτάγαμε τις οικογένειές μας, κατάλαβες. Η αλήθεια είναι δεν κατάλαβα. Αλλά καταλαβαίνω ότι μέχρι Η εκεί αλήθεια θέλετε να είναι πείτε. ότι δεν κατάλαβα, αλλά κατάλαβα. Αλλά Λοιπόν, καταλαβαίνω ότι μέχρι εκεί θέλετε να πείτε. Εκείνα φοβόταν τα να μας χρόνια παρατήσουν. ήταν πιο δύσκολα Όχι, άκουσα για με ένα λίγο. παιδί που εγώ δεν είχα μπαμπά. Είχα χάσει και τη μαμά μου και ήταν η δεύτερη μαμά που έφερε ο μπαμπάς στο σπίτι να μας μεγαλώσει και ήμουν ο πατέρας της οικογένειας. Ναι. Αν εγώ πάω και ζήσω με την Άτζελα και φύγω από το σπίτι, φοβόντουσαν αυτό. Εγώ λάτρευα καταρχήν τη μάνα του. Ναι. Ναι. Έρχονταν σπίτι, Γιατί μαγείρευε. το ήταν- επιτρέψατε Και αυτό θα να σου πω- συμβαίνει, αφού αγαπιόσασταν Και και θα Δύο σου πω παιδιά, κάτι είμαστε πολύ- μικροί και οι δύο μωρέ. Δεν πολύ μπορούσαμε να πάρουμε συγκινητικό τώρα. Που δεν το έχουμε πει με το Λευτέρη, αλλά να το πούμε τώρα. Όταν έφυγε η μάνα του, η μόνη γυναίκα που του στάθηκε στο πλευρό του και τον πήρα έτσι αγκαζέ, ήμουνα εγώ και την πήγαμε στην τελευταία κατοικία. Ναι. Την Αθηνά. Σωστά. Εσύ Μη ο συγκινείσαι. αδελφός μου, εντάξει. Λοιπόν, Η αδελφή μου. Όχι. αλλά εννοώ ότι, αλλά ήσουν σαν να ήσουν η οικογένειά μας. Γι' εννοώ αυτό ότι ήμουνα σε οικογένεια. αγαπάμε και σε δεχόμαστε έτσι. Με το Λευτέρη συναντηθήκαμε και άλλες φορές. Και στο σπίτι του με είχε καλέσει να πάμε να φάμε. Ίσως να ήθελε να τα ξαναβρούμε. Μετά Αλλά- το χωρισμό εννοείς. Βέβαια. Αλλά παιδιά δεν γινότανε, γιατί ο Λευτέρης πήγε αλλού, εγώ πήγα αλλού, χωρίσαν οι δρόμοι μας. Αλλά δεν πάβουμε Οι δουλειές όμως- μας, ξέρεις. Δεν πάβουμε όμως να είμαστε δύο καλλιτέχνες με πολύ μεγάλη αξία. Πάνω απ' όλα μας αγαπάει ο κόσμος. Μας δέχτηκε ξανά πάλι. Καλά, λίμωνο. Ναι. Και όταν συναντιόμαστε, παιδιά, γίνεται έκρηξη. Ναι. Και να ξέρεις κάτι, και οι γυναίκες Αυτή ζηλεύουν η πάρα αγάπη- πολύ όταν μας βλέπουν μαζί. Αλήθεια. Ναι, γιατί θέλουν πολύ το Λευτέρη. Καταλαβες. Πόσα Και- χρόνια Και η ήσασταν κυρία μαζί? Υπάρχει- ζηλεύει. Εγώ δεν ζηλεύω καθόλου. Καλά, Τι να ζηλεύω. Εσύ δεν ζήλεψες ποτέ? Είχε μια μεγάλη επιτυχία Αν τότε. το ζήλευα εγώ το Λευτέρη. Ναι. Ρώτησα τον. Ζήλευε. Πάπα Παναγία μου.
δεν έλεγε, αλλά μπορούσε να σπάει και την πόρτα να μπει μέσα να δει με ποια είμαι. Και εγώ ήμουν μόνος μου ο κακομοίρης και έγραφα τραγούδια γιατί πόνουσα που είχε φύγει. Το έκανες, Που είχε φύγει, που είχε πάει. Μου είχε δώσει δικαιώματα όμως. Για λέγε. Όπα. Ναι. Ένας καλλιτέχνης δεν μπορεί να δώσει δικαιώματα. Κάτσε να δούμε την Είναι πλευρά σε ένα της. κέντρο και τραγουδάει και από κάτω υπάρχουν γυναίκες και σε θέλουνε. Άντρες που τη θέλουνε. Είναι η δουλειά να μας. έρθει στο σπίτι μερικές αρχίσαμε. φορές. Αρχίσαμε. Και μου έλεγε, αργούσε να έρθει. Και μου έλεγε συγχωρεμένη Αθηνά. Παιδί μου, να μιλήσουμε για τη Αγάπη μου, δουλειά μη μας τώρα. στεναχωριέσαι, κάτσε αγάπη μου εδώ εσύ. Θα έρθει ο Σερσερής να το κανονίσω εγώ, μη σε νοιάζει. Σερσερής έλεγε η μαμά σου. Ναι. Ναι. Τι έλεγε, χάλεσε το αυτοκίνητο? Όχι. Τι μου λέγε, βγήκαμε κάτι φίλους μου. Δημόσιες σχέσεις, παιδί μου. Πήγαμε τους φίλους. Ανθρώπινες σχέσεις, κοινωνικές σχέσεις. Ναι, κοινωνικές. Τέλος πάντων. Λοιπόν, όλα καλά και όλα ωραία. Ωραία. Τον αγαπάω το Λευτέρη. Ναι, μωρέ, εντάξει. Τώρα πια έχετε πάρει μια απόσταση χρόνου και βλέπετε κάποια πράγματα. Ακριβώς, τελείως διαφορετικά. Αυτά είναι παιδικοί έρωτες, πολύ όμορφοι και συνάμα κάναμε και μαζί αυτή τη διαδρομή την καλλιτεχνική και οι δυο, ο καθένας από τη μεριά του, με μεγάλες επιτυχίες. Ήταν εκείνη η εποχή που. Πολύ αγάπη από τον κόσμο, παιδιά. Όχι Και μόνο όπου αυτό. συναντιόμασταν στα κέντρα γινόταν χαμός. Στους δίσκους του Λευτέρη έχω κάνει εγώ φωνητικά, είχε κάνει Εγώ αυτό σε στα μένα. δικά της. Ντουέτα έχουμε κάνει μαζί. Κάναμε πολύ ωραίες φωτογραφίες, κάναμε φοβερές φωτογραφίες με τον Διαμαντόπουλο. Πολύ ωραία αυτόγραφα, τα διαλέγαμε παρέα. Δηλαδή, πώς να σου πω, υπήρχε άλλο πράγμα με το Λευτέρη. Άρα εσείς μετά το χωρισμό ξεχωρίσατε κάπως τον έρωτα από την αγάπη. Ναι, Έμεινε η αγάπη σίγουρα, και... ναι. Μετά τον χωρισμό έχουμε βρεθεί άλλες 10-15 φορές σε διάφορα Ήταν εύκολο σχήματα. την πρώτη φορά που βρεθήκατε μετά το χωρισμό? Δηλαδή αμέσως μεταλλάχτηκε η σχέση? Ξαναβρεθήκαμε νομίζω το 90, από το 84-85 που χωρίσαμε. 84, Περάσανε χρόνια. 5 χρόνια. Ναι. Είχαν περάσει 5 χρόνια. Το 90 και βρεθήκαμε στο Διογέννης στο Παλάς. Διογέννη Παλάς. Ήταν Εγώ εύκολο τότε ήμουνα να εκεί 7 δουλέψετε χρόνια. μαζί? Πολύ εύκολο. Ναι. Δεν είχαμε για τίποτα, κανένα πρόβλημα. Ο καθένας είχε φτιάξει και τη ζωή του, υποθέτω. Ακριβώς, Αλλιώς. τελείως. Κάπως διαφορετικά. Τελείως διαφορετικά, ναι. Ναι, αλλά υπήρχε κάτι που εσύ σκεφτόσουν Πάντα για την υπάρχει, Άντζελα παιδιά. ή εσύ σκεφτόσουν για Παιδιά, το Λευτέρη? πάντα υπάρχει αυτό Δηλαδή, το κάτι. τι θα γινόταν? Αυτό το κάτι που μένει. Ναι. Ρε παιδί μου, Όταν μια αγάπη πεθαίνει νωρίς. λέγατε ποτέ τι θα γινόταν αν δεν χωρίζαμε? Αν... Ποτέ δεν ξέρεις, μωρέ. Μακάρι να μην είχαμε αυτά τα προβληματάκια με τις οικογένειες, χωρίς να το θέλουν και αυτοί. Είχαν αυτό το φόβο, χωρίς να το θέλουμε κι εμείς. Τους κάναμε τα χατήρια, έτσι, γιατί κάποιο χατήρι κάναμε για να μην είμαστε μαζί. Και αυτοί παίρναγε το δικό τους το Γολγοθά, εγώ το δικό μου. Έτσι, φτωχές οικογένειες. Εντάξει τώρα. Εντάξει, όλα καλά όμως. Όλα καλά, συνεχίζουμε. Όλα καλά και όλα τέλεια. Υπάρχουμε Όλα και τέλεια, όταν ναι. με χρειάζεται είμαι κοντά της και όταν τη χρειάζομαι είναι κοντά μου. Και όταν χρειάζεται να είμαστε και οι δυο σε ένα σχήμα μαζί, δίνουμε το παρόν. Ναι. Και ο κόσμος Και μας ο κόσμος αγκαλιάζει δίνει το με παρόν. αγάπη. Φέτος, 6 μήνες, sold out. Ναι, πανικός. Στο Αθηναία. Ήταν η έκπληξη της χρονιάς. κοιτάς, Ήταν τα γελάει. πραγματικά Όχι, μπουζούκια σκέφτομαι- όπως τα ξέρετε. Σκέφτομαι, ρε παιδί μου, γυρνάω πίσω στο Πολλά 82 και σκέφτομαι πώς μπορεί να αισθάνεται τότε ένας καλλιτέχνης, εσύ και λοιπά, ξεχωριστά, πέρα από Ναι, τη ναι, ναι, σχέση. ναι. Που λες, ρε παιδί μου, έχω όλη τη ζωή μπροστά μου, έχω όλο το μέλλον, έχω τον κόσμο ήδη από κάτω στρωμένο. Πώς είναι το άλλα συναίσθημα? μυαλά και ξέρεις. Κοίταξε να σου πω κάτι. Εγώ χαιρόμουν για το Λευτέρη. Και εγώ αγάπη. Πάρα πολύ. Δηλαδή, μάθαινα ότι ο Λευτέρης κάνει επιτυχία. Ναι. Ότι ο Λευτέρης είναι καλά. Όταν ήταν και γέννησε... Το κοριτσάκι μου, ναι. Ναι, ναι. Ναι, και βγήκε η Κόνη. Όταν συνάντησα κάπου την Κόνη, γιατί την Κόνη την είδα πολύ πιο μετά εγώ, δεν την είχα δει μικρή, την είδα μεγάλη. Σε αγαπούσα όμως. Ναι, και το ξέρω. Από αυτά που της έλεγα εγώ. Και αισθανόμουν πάρα πολύ ωραία που ο Λευτέρης επιτέλους θα είναι σε μια οικογένεια. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Γιατί ένας καλλιτέχνης όταν φεύγει από τη νύχτα, από το μαγαζί, που τον αποθεώνει ο κόσμος και έχει το μεγάλο χειροκρότημα, Μετά είναι η μοναξιά. φεύγει και πάει σε ένα σπίτι και είναι μόνος του. Όταν λοιπόν ο καλλιτέχνης είναι μόνος του, Ζήλευα λίγο. Που είχε παιδί και η Βύση είχε παιδί και εγώ δεν είχα. Και λέω, όλη αυτή η επιτυχία που έχω στο Διογέννης Παλάς που γέμιζα 7 μαγαζιά. Αλήθεια. Τρέλα. ναι. Συνεργασίες,
Τρελές, δεν θυμάσαι. Βέβαια. Καλλιτέχνες ξένους, Έλληνες κτλ. Παγωπίστες, πισίνες, αυτά. Και λέω να μην έχω ένα παιδάκι να ξέρει τι κάνει ο μπαμπάς του, ρε παιδί μου. Έλεγες πριν ότι ο καλλιτέχνης γυρνάει σπίτι και θυμήθηκα ότι ο Μαρίνος τελείωνε πάντα το πρόγραμμά του με ένα τραγούδι αυτό ακριβώς. Που έλεγε ότι με δώσας χειροκροτάτε και λοιπά, αλλά τώρα μόνος του φεύγει κάποιος και πάει σπίτι μόνος του. Τρομερό. Τρομερό. Και εσύ την ένιωθες αυτή τη μοναξιά, Λευτέρη? Αυτή τη μοναξιά που λέει η Άντζελα, την ένιωθες κι εσύ? Βέβαια. Ναι. Βέβαια. Ναι, γιατί μια μέρα πήγα στο σπίτι, θυμάσαι. Να θυμηθούμε. Ήτανε Χριστούγεννα που ήρθα. Για να φάμε παρέα. Μπράβο. Και μου λέει κάτσε να φάμε και λοιπά και αυτά. Εντάξει, έκατσα εγώ. Και μου λέει, μιλάω, μου λέει, απάνω στη γυναίκα και δεν μ' ακούει. Σε αυτό το χάος μου λέει το σπίτι. Ναι. Α, το μεγάλο το σπίτι. Ήμουνα μόνος μου και έλεγα καφέ. Και όταν έφυγα. Ακούγονταν, ξέρεις. Και όταν έφυγα. Μεγάλο σπίτι. Ναι. Και να είσαι μόνος σου. Και όταν έφυγα, λέω. Πολύ άσχημο πράγμα η μοναξιά. Βέβαια. Μακάρι να τον βοηθήσει ο Θεός να είναι καλά και να περνάει οτιδήποτε χωρίς μοναξιά. Γιατί είναι άσχημο πράγμα η μοναξιά. Δεν είναι ωραίο πράγμα. Είναι. Η δική σου μοναξιά πώς ήταν? Γιατί του Λευτέρη την είπαμε τώρα. Η δική μου μοναξιά. Εγώ είμαι Λίγα έχεις περάσει και εσύ, παιδί μου. εδώ και 9 χρόνια, κλείνω τώρα, είμαι μόνη μου. Όταν λέω μόνη μου. Γιατί κουράστηκα με τους ανθρώπους να λένε ψέματα, να μην είναι σωστοί, να μην αγαπάνε και να κοιτάνε το όνομα. Το όνομα το έφτιαξα με πάρα πολύ κόπο και πολύ κούραση για να έρθεις εσύ να πάρεις κάτι από μένα. Άρα λοιπόν πρέπει πρώτα να σέβεσαι τη γυναίκα και μετά το όνομα. Αυτό όμως δεν γινότανε. Και έτσι λοιπόν, γιατί κουράστηκα, βαρέθηκα, είπα μόνη σου και είσαι μια χαρά. Και είσαι μια χαρά. Μια χαρά είμαι. Ωραία. Θυμάστε. Έχει το γονάκι Γιατί είμαι τώρα. μια χαρά. Έχει γόνι τώρα. Έχει το γονάκι τώρα. Είμαι μια χαρά γιατί έχω την εγγόνα μου, Ναι. έχω την κόρη Έχεις μου, την οικογένειά σου, ναι. έχω τον γαμπρό μου, έχω τους φίλους μου, έχω τους καλλιτέχνες που με αγαπάνε. Δεν είμαι μόνη μου, δεν νιώθω μόνη μου. Δηλαδή, άμα τον πάρω τηλέφωνο αύριο το πρωί και πω Λευτέρη έρχομαι για καφέ, ωραία θα περάσω. Δεν είναι μόνο το να έχεις ένα σύντροφο, είναι να έχεις και φίλο. Αλήθεια είναι. Και είναι καλύτερα να έχεις ένα φίλο παρά να έχεις ένα σύντροφο, για μένα. Θυμάστε, δηλαδή κάνοντας μια αναδρομή στη ζωή σας, ας πούμε. Ναι. Οι στιγμές της πολύ μεγάλης ευτυχίας είναι πάνω στη σκηνή, γιατί έχετε ζήσει απίστευτες επιτυχίες. Ναι. Είναι στιγμές πάνω στη σκηνή ή είναι στιγμές στο σπίτι? Ήταν προσωπική στιγμή. Παιδιά, ήταν όλο το 24ωρο. Ήταν όλο. Γράφαμε τραγούδια, μέναμε στις καμπάνες στα αστέρια, είχαμε και άλλους φίλους καλλιτέχνες. Μαζευόμαστε εκεί, παίζαμε χαρτιά, παίζαμε κιθάρες, τραγουδούσαμε. Εκεί τσακωνόμασταν, εκεί ξαναγαπιόμαστε. Και το βράδυ συναντιόμασταν στην πίστα, τραγουδάγαμε, θυμόμασταν όλα αυτά. Και με το τραγούδι ξανά ερχόταν ο έρωτας. Όχι. Ναι ρε παιδιά, ήταν τόσο όμορφα. Πολύ ωραία το περιγράφεις. Απλά ρωτάω, ποιες, ας πούμε, αν πεις Και δεν ποια είχαμε περίοδο της ζωής μου και ήμουν πραγματικά δεν είχαμε και τόσο βαριά πράγματα μετά από τόσα χρόνια. Τώρα έχουμε και υποχρεώσεις πολλές. Ναι, εντάξει, ναι. Εγώ είμαι και επιχειρηματίας, έχω και οικογένεια, έχω και φίλους και συνεργάτες και είμαι πρωινός, είμαι μεσημεριανός, είμαι και βραδινός. Είμαι όλα. Είναι όλα μαζί. Και η Άτζα τώρα έχει κόρη, έχει εγγόνα, έχει άλλες υποχρεώσεις, πιο πολλές. Τότε δεν είχαν πολλές. Ήταν η αγάπη μας, ήταν οι επιτυχίες μας, ήταν οι φίλοι μας και που οι αγαπημένοι πρόσωποι και μας βλέπανε και άμα κάναμε επιτυχίες, οι φίλοι γίνονταν πιο πολλοί, έτσι. Και ήταν πιο καλά στις καμπάνες, στα αστέρια εκεί. Ωραία, αν σας ζητήσουμε αυτό που προφανώς λέει, να θυμηθείτε την πιο ευτυχισμένη στιγμή μαζί. Εκτός από πάνω στη σκηνή. Ήταν πάρα πολλές. Μία, αν πρέπει να ξεχωρίσεις κάτι. Μία να ξεχωρίσει. Ναι. Θυμήσου εσύ, παιδί μου, μία. Δίνω
βήμα. Για να προλάβεις να την πεις. Όταν μετακομίσαμε και πήγαμε και μέναμε μόνοι μας στην Καλιθέα. Πόλεμος. Ναι. Πόλεμος. Από τους γονείς, εκεί που έγινε πόλεμος. Εκεί. Γι' αυτό σας λέω. Ναι, κατάλαβα. Μείναμε μαζί, βέβαια, μείναμε μαζί. Αλήθεια. Μείναμε μαζί. Αμέ, Πόλεμος. πηγαίναμε μαζί, κάναμε γυμναστική, κάναμε kickboxing, τα θυμάσαι, μωρέ. Τα θυμάμαι, μωρέ. Άντε, μπράβο. Πόσο μείνετε καιρό μαζί? Μείνατε, ενώ σχετικά νωρίς πιάσατε σπίτι. Ήμασταν 1,5-2 χρόνια. Ένα χρόνο. Ένα. Ναι. Εσύ τώρα όταν βλέπεις την Άντζελα και εσύ όταν βλέπεις το Λευτέρη, Ναι. βλέπεις εκείνον τον άντρα και εσύ εκείνη τη γυναίκα. Για μένα, Εκείνο το κορίτσι. για μένα δεν έφυγε ποτέ. Ναι. Εγώ έχω ένα καλό. Αν είναι καλό και κακό δεν ξέρω. Εγώ με τους ανθρώπους που έχω ζήσει ακόμα και 2 ώρες χαρούμενες, τις έχω πάντα μέσα στην μνήμη μου. Έχουν καταγραφεί Ναι, καταλαβαίνω. στο σκληρό και υπάρχει και αυτή η αγάπη που ένιωθα. Λέω, γιατί να είναι όταν είσαι καλά με έναν άνθρωπο. Και όταν δεν είσαι καλά, έχεις περάσει καλά με αυτόν τον άνθρωπο. Κρατάω πολύ καλές σχέσεις με όλο το, ξέρεις, Ναι, ναι. με όλες τις γυναίκες που έχουν περάσει από τη ζωή μου. Ναι, ναι. Εσύ, Άντζελα, Όμως κάποιες γυναίκες έχουν για μένα ιδιαίτερη σημασία. Εντάξει, είναι μια από Είναι τις η γυναίκες της Άντζελα ζωής σου και τώρα. είναι η ναι. μάνα του παιδιού μου. Αυτές οι 2 γυναίκες, εντάξει, έχουν γράψει άλλη ιστορία στη Ναι. ζωή μου. Εσύ τι βλέπεις όταν τον βλέπεις τώρα, ας πούμε. Εγώ βλέπω τον Λευτέρη, τον οποίο αγάπησα, πόνεσα και ήταν για μένα ό,τι καλύτερο όταν ξεκίνησα τη μεγάλη μου καριέρα και όταν τον έβλεπα τον Λευτέρη ότι πάει πολύ καλά, χαιρόμουνα και όταν έμαθα ότι ο Λευτέρης δεν είναι καλά, ήμουνα η πρώτη που τον πήρα τηλέφωνο και τον ρώτησα, Λευτέρη μου, πώς είσαι? Πώς είσαι, καρδούλα μου όμορφη, θέλω να είσαι καλά. Γιατί πέρασε πολύ άσχημη μια κατάσταση και το είχα μάθει και τον πήρα τηλέφωνο. Άμα Από δεν τον στενοχώρια και νοιαζόμουν. από κούραση, Ναι. πέρασα ένα μικρό ισκημικό που έχασα τη λαλιά μου. Ναι. Χτύπησε στο κέντρο λόγου τότε. Τότε πότε ήταν? Πριν από 13-14 χρόνια. Κατάλαβες τώρα τι σου λέω. Εγώ δεν ήμουνα με το Λευτέρη. Ήμουνα σε ένα. Αλλά Τότε ήμουνα με την Θοδωρίδο και την Παπαρίζου. Ναι, μπράβο. Το Η θυμάμαι. κόρη μου έλειπε στην Αμερική. Στενοχώρια που έλειπε το παιδί μου. Στενοχώριες εδώ Γενικά. με τις δουλειές μου. Ναι, γιατί γενικά. ανακατεύεις και με πολλά εσύ. Και όλα αυτά, ξέρεις, με τρώγαν το σαράκι. Έτρωγε κάποια στιγμή. Το έπαθε. Ξύπνησα ένα πρωί και δεν δούλευε το χεράκι μου. Και παίρνω τον γιατρό και μου λέει, έλα τώρα να σε δω. Το προλάβαμε, αλλά μόλις μπήκα μέσα και μου το λέει, τι έπαθες? Και δεν μπορούσα να του μιλήσω. Χτύπησε στο κέντρο λόγου. Ήμουνα τυχερός. Κάτι καλό μπορεί να έχεις κάνει στη ζωή σου, λέει ο Θεός, πρέπει να συνεχίσεις. Του δώσω λίγο ακόμα. Ναι. Εσύ πώς το έμαθες? Και τον πήρα μέσα στο τηλέφωνο. Εσύ ποιος το είπε, ενώ? Μαθεύτηκε προφανώς. Μαθεύτηκε, ναι, μαθεύτηκε. Μαθεύτηκε. Γιατί έκλεισε και το μαγαζί με τη Θοδωρή και την Παπαρίζου που ήμουν. Μαθεύτηκε και στεναχωρήθηκα πάρα πολύ. Και λέω, τον πάρω το τηλέφωνο Αλλά δόξα να τω δω Θεώ, πώς είναι. είμαστε καλά. Και να μου λέει, πουλάκι μου, είμαι καλά. Πάντα μιλάτε τρυφερά μεταξύ σας. Πάντα. Εσύ χρειάστηκε ποτέ να το πάρεις τηλέφωνο, να του πεις θέλω βοήθεια, ψυχολογική, στήριγμα, κάτι, οτιδήποτε? Παιδί μου, και κάτι Γιατί που και εσύ χρειάστηκε. δεν πέρασες λίγα. Και κάτι που χρειάστηκε. Μου λέει, έρχομαι από εκεί. Έρχεται και μου φέρει και φαγητό μαζί. Εντάξει. Τι πλάσμα είναι αυτό? Εσύ χρειάστηκε λοιπόν ποτέ να πεις θέλω τη βοήθειά σου ή θέλω την παρουσία σου, τη στήριξή σου, κάτι από σένα? Όχι, όχι. Γιατί δεν ζητάς. Γενικά ζητάς βοήθεια? Υπάρχει Ξέρει κάποιος όμως, που να πήρες? ξέρει όμως δεν ότι εγώ ζητάω θα ήμουν βοήθεια. εκεί, αν χρειαζόταν κάτι. Το Γιατί ξέρει. είμαι πολύ περηφανή. Δεν ζητάω βοήθεια. Μπορείς να τα αντιμετωπίσεις όλα μόνη σου? Όταν έχασα τη μάνα μου πριν 2 χρόνια, 2 και κάτι είναι τώρα, έχασα τη γη κάτω από τα πόδια μου, το ίδιο και ο Λευτέρης, πιστεύω. Αισθανόμουν ότι έχασα τον κόσμο. Τον έχασα τον κόσμο. Δεν υπάρχει. Αλλά γιατί υπήρχε η Μιχαέλα η οποία ήταν μωρό τότε. Ήταν 4 μηνών. Ένιωσα ότι ήρθε η μάνα μου. Δηλαδή η ψυχή... Ναι, αντικατέστησε κάπως Ναι, τη ναι, μαμά. ήρθε η μάνα μου, ναι. Και σου μιλάω ειλικρινά, μέχρι τώρα που το βλέπω αυτό το παιδί,
νομίζω ότι ώρες βλέπω τη μάνα μου που μου λέει Κατσελάκη, που μου χάιδευε τα μαλλιά. Καταλαβαίνεις πώς το λέω. Ναι. Φοβερό συναίσθημα. Άρα λοιπόν είναι φοβερό συναίσθημα. Βίωσα πολύ άσχημη μοναξιά ένα διάστημα, πολύ όμως. Αλλά δεν το έδειχνα. Αυτό λέω, Έβγαινα έξω και ήμουνα. Γιατί είναι. Έβγαινα έξω και ήμουνα με στην τρελή χαρά. Είχες κάποιον, αν ήθελες να πάρεις τηλέφωνο ή κάποιον να στραφείς για βοήθεια. Μπορεί να μην το έκανες, αλλά είχες κόσμο αν ήθελες να στραφείς. Ναι, είχα. Γιατί αυτό είναι ωραίο, αυτό είναι σημαντικό τουλάχιστον. Είχα. Αυτό είναι σημαντικό. Είχα. Αλλά πιο πολύ την κόρη μου, το γαμπρό μου που είναι κοντά μου. Αυτούς τους ανθρώπους έχω πια. Δηλαδή αυτοί είναι που με κρατάνε όπως με βλέπεις αυτή τη στιγμή. Είναι η οικογένειά μου. Συνέχεια τη ζωή σου. Η οικογένεια είναι το παν σε οποιοδήποτε άνθρωπο. Και εγώ την οικογένειά μου την έχω κορώνα στο κεφάλι μου. Τελείωσε. Μέχρι εκεί. Δεν θα μπει κανένας να με χωρίσει από την οικογένειά μου. Κανένας όμως. Δεν θέλω τοξικούς ανθρώπους δίπλα μου. Θέλω ανθρώπους να είναι με ειλικρίνεια, όπως είναι αυτός εδώ. Τον αγαπάω πολύ. Δεν είναι τοξικός. Δεν είναι, όχι. Δεν είναι. Όχι. Είναι γελαστός. Είναι καλός πατέρας. Το κοριτσάκι μου, το γράψα και τραγούδι. Εικόνη. Κόρη μου. Λοιπόν, τι λέει το τραγούδι, για να ακούσουμε. Κόρη μου, αγέρι Γέρι μου νύχτα μου. και μέρα μου. Ναι. Συγκινήσει για την κόρη σου. Ναι, Ναι. είναι η συνέχεια μας, τα παιδιά μας. Τώρα για αυτή τη συνεργασία που ξεκινήσατε στην Αθήνα, βέβαια, και θα συνεχίζετε πια στη Θεσσαλονίκη. Στο Ποιανού W, ιδέα ήταν αυτό, η δική σας ή του επιχειρηματία? Μας κάναν προτάσεις διάφορες και εγώ νομίζω μαζί με τον Αρσενάκο που είναι ο άνθρωπός μας που μας Είναι βοηθάει. και τον δύο Γιώργος, Ναι, είμαστε στη Μάνη, βέβαια. Σωστά. Και μου λέει από τις 3-4 προτάσεις που έχω, νομίζω Λευτέρη πρέπει να πάμε εκεί. Για πήγε να δεις το μαγαζί. Πήγα εγώ, είδα το μαγαζί, είδα τα παιδιά που έχουν το μαγαζί και του λέω θα πάμε εκεί. Ήθελε και ο Γιώργος να πάμε εκεί. Ναι. Και μου λέει ας έχουμε και άλλες πόρτες ανοιχτές για την καριέρα μας, για τη ζωή μας γενικά. Να μην κολλάμε ας πούμε σε ένα μαγαζί και άλλο, σε ένα μαγαζί που πηγαίνουμε συνέχεια μπορεί να βάζει άλλο σχήμα. Πρέπει να περιμένουμε πότε θα τελειώσει για να πάμε. Όχι, λέω για το μεταξύ σας. Το μεταξύ μας, σας, αφού ήταν. έκανε τόσο επιτυχία αυτό εδώ. Πάντως θέλω να πω να πούμε ένα μεγάλο ευχαριστώ. Που και αυτό ήταν η ιδέα του Γιώργου, να πάμε μαζί εκεί. Και εγώ του είπα ναι, το βλέπω. Και έγινε αυτό που ήθελε και ο Γιώργος. Εσένα όταν σε πήρε ο Γιώργος και σου είπε να δουλέψεις με το Λευτέρη, τι είπες? Είπε όχι. Όχι, είπε. Έλα, μωρέ, που είπε όχι. Α, είπα και εγώ. Μα κοιτάει και εκείνη με περιέργεια, λέει τι. Είπαμε τα χαράς γιατί έπρεπε να κάνουμε κάτι με το Λευτέρη. Το λέγαμε κάποια χρόνια πριν. Δεν έγινε ποτέ. Δεν σκουνάει το κεφάλι του. Δεν έγινε ποτέ. Αυτός ήταν αλλού. Εγώ ήμουν αλλού, άλλα πράγματα έκανε ο Λευτέρης, άλλα πράγματα έκανα εγώ. Εγώ έκανα και θεατρικά, κατάλαβες τώρα, δηλαδή που ήμουν με τον Ζαχαράτο, στο Άλσος και λοιπά και αυτά. Ήταν το time να γίνει. Ναι, έπρεπε να γίνει τώρα. Και μου λέει ο Σανάκος, το κάνουμε τώρα. Του λέω, έγινε, είμαι μέσα, τελείωσε. Και αφού πήγε καλά, λέμε να πάμε και Θεσσαλονίκη. Γι' αυτό πήγαμε και Θεσσαλονίκη. Είχαμε και ένα καταπληκτικό επιχειρηματία, τον κύριο Μωράκη, τον οποίο εγώ τον αγαπάω και τον εκτιμώ πάρα πολύ. Και όλα τα παιδιά. Ο οποίος είναι πανέξυπνος, ξέρει τι του γίνεται. Για πρώτη φορά έβαλε απέναντι όλες τις φωτογραφίες του Λευτέρη και μένα. Όλη την ιστορία μας. Όλη την ιστορία μας. Ναι. Είναι πολύ συγκινητικό, παιδιά. Καταπληκτικά όμορφο μαγαζί. Ναι. Πολύ όμορφο, ζεστό. Και κάναμε πάρτι εκεί κάθε βράδυ. Δηλαδή ο κόσμος, ηλικίες από 18 μέχρι 88. Αυτοί που τα ζήσαν και αυτοί που τα μαθαίνουν τώρα. Φοβερό, παιδιά. Να σας πω κάτι. Πολύ νεολαία, πολύ νεολαία. Από εκείνη τη χρονιά του 71 που βρεθήκατε, σήμερα είμαστε 2026, πολλά χρόνια μετά. Ναι. Τι κρατάτε, πώς είναι πια ο χώρος σας, το τραγούδι, τι πιστεύατε τότε ότι θα είναι και τι είναι πραγματικότητα σήμερα? Εγώ τι κρατάω, θα σου πω. Εγώ κρατάω τον κόσμο που φέρνει τα βινίλια, δεν ξέρω αν τα έχει φέρει και στο Λευτέρη, και τα υπογράφω.
Τα παλιά σου βινίλια. Πολύ συγκινητικό παιδί. νέα παιδιά. Είναι απίστευτο αυτό. Νέα παιδιά. Και ήρθε νέο παιδί 18 χρονών και μου έφερε μέσα στο καμαρίνι το πρώτο μου μικρό δισκάκι από τη Βάσιπα. Άκου τώρα. Συγκινήθηκα τόσο πολύ όμως. Λέω, κοίτα, 18 χρονό παιδάκι. Εσύ τι θυμάσαι εκείνη την Άντζελα του 71, πώς ήταν? Βέβαια τι θυμάμαι. Πώς ήταν? Τι Πανέ- όνειρα είχε, τι ήθελε? Πανέξυπνη και έλεγε θα πάει μπροστά. Δεν κοίταγε ποτέ πίσω. Το 71. Το πιστεύω και για τους δυο σας. Ναι, γιατί ναι, δεν γιατί- είχατε και πίσω να κοιτάξετε. Και ακριβώς. Δηλαδή μόνο μπροστά δεν είχες άλλο περιθώριο. Μου είχε πει ο Πάριος, είχε έρθει ένα βράδυ και μου λέει Γιάννης. να έχεις καλό δικηγόρο και καλό λογιστή. Και μην χάσει τίποτα. Και αυτό κράτησα από τότε. Πότε παλιά στο είχε πει? Το 71 που είχε έρθει ένα βράδυ ναι. εκεί. Σοβαρά. Ναι. Άρα πίστευε ότι θα Εσύ τους πώς χρειαστεί ήσουν μια το μέρα. 71, όντως, πώς ήταν το Λευτέρης, τι περίμενες ότι θα γίνει? Τίποτα δεν περίμενα. Τι, πώς... Αγαπούσα να τραγουδάω. Και έλεγες πάμε και όπου βγει. Ναι, δεν είχα τόσο τεράστια όνειρα. Όταν έσκασε ο πρώτος δίσκος, το 79, και έγινε αυτή η τεράστια επιτυχία με τον παράνομο δεσμό και το μια εμπειρία. Από το 79 ήταν 400.000. Ναι, τότε, Ναι. τότε εγώ ξαφνικά άρχισα να αλλάζω τα πράγματα γύρω μου. Τότε άρχισα να σκέφτομαι και παρακάτω. Ναι, μέχρι το 79, Τότε όχι, ήμουνα σε σχήματα. Πήγαινες χρονιά στη χρονιά. Ήμουνα σε καλά σχολεία. Ήμουνα με την Γκέτι Γκρέι, Πάνος Γαβαλάς, Ρία Κούρτη, ο Κόλιας, η Κία Μπόζου, καλλιτέχνες που είχαν τότε Ρεμπέτικα, Ναι. Τσιτσάνης, αυτά. Είχα δουλέψει με αυτούς έτσι λιγάκι. Αυτές ήταν οι σχολές μου, τα ακούσματά μου. Και δισκογραφικά, Μπιθικότσης, Με τον Τζιζάνη, συγγνώμη, είχες Καζατζίδης. δουλέψει με τον Τζιζάνη. Ναι. Πότε? Στο Παλατάκι κάποια στιγμή. Γιατί εγώ ήμουνα με το Α, ήσουν. Ναι. Τσιζάνη και Μπέλου ήμουνα. Μικρός, ένα τραγούδι έλεγα. Εντάξει. Καλά, Και εντάξει. παιδιά, μιλάμε πολύ τώρα για την ήταν. ιστορία του τραγουδιού. τώρα, εντάξει. Τώρα δεν μου λέτε με ποιο τραγούδι βγαίνετε, πώς είναι το πρόγραμμά σας. Βγαίνετε μαζί, πώς εγώ το ανοίγω χωρίζετε? το πρόγραμμα, Ναι. μετά έρχεται η Άντζελα, μετά ξαναβγαίνω εγώ, έρχεται κοντά μου η Άντζελα, κάνουμε ένα καταπληκτικό ντουέτο μαζί, κάνα μισάωρο και μετά μένω εγώ και βοηθάω τα νέα παιδιά που έχουμε Ναι. Και κλείνει ο Το Λευτέρης. πρώτο σας στο τραγούδι, σχήμα το μας. κοινό ποιο είναι? Το θρύψαλα. Ναι. Και κλείνω με το Βοσκόπουλο και τη Μαρινέλα Το εγώ και τα εσύ. λόγια είναι περιτά, ναι. Θυμάμαι και βέβαια. τους δύο μεγάλους καλλιτέχνες. Έχετε δουλέψει με τη Μαρινέλα? Έχω το δουλέψει με τον Βοσκόπουλο. Με τη Μαρινέλα δεν πρόλαβα, αλλά πάντα με τιμούσε. Ναι. Και εγώ με το Πόντια, Βοσκόπουλο. για ανέβα πάνω στην πίστα μου, λέγε. Και εγώ με το Βοσκόπουλο. Γιατί και αυτή πόντια, Καλά, ναι, Γάρ, βέβαια. ξέρεις, ναι. Και πάντα με φώναζε και όταν πήγαινα στο καμαρίνι, καθόμασταν ώρες και μιλάγαμε, ξέρεις. Μ' αγαπούσε πάρα πολύ και την πρώτη φορά που είχα βγάλει τότε το 86 το Παπαγάλος, το «Σε νοσταλγώ», από εδώ η γυναίκα μου έρχεται στο Λίντο, εκεί που ήταν μέσα στα θέατρα το μαγαζί, και έρχεται και κάθομαι στο τραπέζι και μου λέει «Ρε εσύ, μπάνι με κολόνιες κάνεις?» Με έπνιξες. Με έπνιξες. Κάτσε πιο πέρα. Σοβαρά. Και την αγκαλιάζω και του λέω κάνω μπάνιο με κολόνι. Να σας πω, εσείς τώρα Ήμουν κάνετε... πάντα καθαρός, πάντα ξέρεις. ναι. Εμένα φτιαγμένο. ερχόταν και με έβλεπε στο Zoom όταν ήμουνα Ναι. με τον Κόκοτα, τον Τίμη, γιατί ο Τίμης ήταν με την κόρη της Μαρινέλας. Ναι. Α, ναι, Ήτανε, σωστά. μπράβο, ναι. Ναι, ήταν. Και ερχόταν λοιπόν και μου είπε, Και περαστικά του κιόλας, γιατί και αυτός περνάει. Ναι. Θεός χαρέστη. Και Και μου έλεγε καλό πάντα παράδεισο θέλω στη να Μαρινέλα. γελάς και αυτό το ύφος που έχεις τα περαμέντο μάλλον, να το έχεις πάντα. Και μου έλεγε, έλα εδώ στο Διογέννη, έλα εδώ κοντά μου. Τι θέλει, λέω, Χριστό. Για να πιάσει το ρούχο μου, λέει, είναι όλο και ντυμένο. Αφού της λέω στην ίδια ραβόμαστε, στην Κάτια την Κίγκυλα. Ξέρεις, πήγαινε στην Κάτια και της έλεγε, Μαρή, για να δω τι έχει κάνει αυτή, τι ρούχα έχει κάνει, για να δω. Τι έχει κάνει για το Διογέννη, για να δω. Σε λέει Κάτια, όχι, μα κυρία Μαρινέλα. Δεν πρέπει να δείτε αυτά. Γιατί, μωρή, της έλεγε. Μεταξύ σας, χωρίς να μας πείτε τι, αλίμονο, ξέρει ο ένας σοβαρά μυστικά του άλλου?
Σοβαρά μυστικά. Μόνο, Όχι να μας πει μόνο καλή της οικογένειας. Να έχει ο ένας εκμυστηρευτεί στον άλλο πράγματα τα οποία είναι πράγματα ουσίας. Πολύ μέσα Συνήθως τα οικογενειακά μας. Γιατί ήμασταν κουμπάρι και στον αδελφό της μαζί και εγώ συνέχισα και έβλεπα τα παιδιά του. Έχουμε ένα δέσιμο, ρε παιδί μου, με την οικογένεια. Τα της οικογένειας τα συζητάγαμε πάντα. Αυτά, δηλαδή πράγματα που να ξέρεις εσύ για εκείνον και εκεί, αλλά να μείνει μεταξύ σας. Εκτός της δουλειάς, ναι. Αυτά είναι της Να είναι οικογένειας. μεταξύ μας. Και να είναι μέσα, δικό σας. Έτσι. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Τώρα εσείς έχετε ένα πρόγραμμα μόνο επιτυχίες. Δηλαδή, εγώ απορώ πώς προλαβαίνετε και λέτε και άλλα τραγούδια. Με τόσες επιτυχίες που έχετε βιώσει. Κατάλαβα. Εγώ κανένα βράδυ δεν κάνω το ίδιο πρόγραμμα. Ναι, πού προλαβαίνετε. Κάθε βράδυ κάνω άλλο πρόγραμμα. Α, ναι. Ναι, Ναι, ο Λευτέρης θα αλλάζει έχω τα προγράμματα. καταφέρει και. Γιατί τα αλλάζεις? Γιατί αλλάζει και ο κόσμος. Δεν είναι ίδιος ο κόσμος. Σωστά. Εσύ ποιος σταθερεί? Το ίδιο. Τώρα, ναι. Εσύ με ποιο τραγούδι βγαίνεις? Και τι να κάνω, πες μου, τι να κάνω. Και δεν χωράνε κιόλας. Έχεις και τόσα που δεν Πώς θα τα χωράνε. βάλω, πού να τα βάλω. Με ποιο τραγούδι βγαίνεις? Λέω με τον Κιφωνίδη να φτιάξουμε το πρόγραμμα. Μου λέει, οκ, τι τραγούδι για να βάλουμε. Που είναι 40 λεπτά το πρόγραμμά μου, έτσι. Με 40 Τι να λεπτά. βάλεις, Ναι, πρέπει να κόψω, να ράψω. Κατάλαβες. Να μπουν μόνο ρεφρέν. Ναι. Όχι κουπλέ. Να τα φτιάξω τελείως διαφορετικά. Γιατί ο κόσμος μου λέει, δεν μας είπες αυτό. Βέβαια. Α, και δεν μας είπες εκείνο. Τι να κάνω, ρε παιδιά, λέω. Εγώ πάντα έκανα 5 σουξέ στο δίσκο μου. Ναι. Έλεγα 3. Και μου λέγανε, γιατί δεν λες τα άλλα 2 που τα ζητάει ο Και θα κόσμος. πεις αύριο. Καλύτερα να χρωστάω, να ξανάρθουν αύριο. Ποιο τραγούδι ζητάει ο κόσμος από εσάς? Από σένα και από σένα? Κυρίως. Και λέει κυρίως. Δηλαδή, πες μας το. Φωτιά στα Σαββατόβραδα. Πες μας το θυσία. Τη θυσία, θυσία. Θυσία, ναι. Βέβαια, η θυσία. Εσένα, Λευτέρη? Αυτό που δεν έχει ούτε φύλλο, ούτε χρονολογία. Σε νοσταλγώ. Ένα είναι αυτό και ένα είναι το ωραιότερο πλάσμα του κόσμου. Α, το ωραιότερο πλάσμα, ναι. Εσύ ποιο τραγούδι της αφιερώνεις, Άντζελας, και εσύ ποιο τραγούδι αφιερώνεις στο Λευτέρη? Εγώ να το αφιερώσω τώρα. Όχι, τώρα γενικά. Εγώ το Α, σενοσταλγώ. γενικά. Α, είσαι νοσταλγό, μπράβο. Με Σε νόημα. νοσταλγώ, λέει αυτός. Με νόημα. Ναι. Εσύ? Θα με δεις και θα πάθεις ατύχημα. Αυτές είναι οι γυναίκες. Ναι. Ναι. Γιατί αυτό παθαίνει Εκεί μόνο που ζωντανό. γελάς, σου δίνει μία και άντε πάλι από την αρχή. Άρα αυτό σε κρατούσε στην Άντζελα. Δηλαδή τα έκανες αυτά. Ήσουνα τέτοια γυναίκα. Τα περαμπέντο της. Δεν πέρναγε απαρατήρητη. Ναι. Εντάξει. Πώς είναι οι ζωές σας τώρα, εκτός δουλειάς? Είμαστε καλά. Εγώ έχω δοθεί βέβαια με τη δουλειά μου. Λευτέρη, συγγνώμη τώρα που σε διακοπτώ, αλλά δεν κουράστηκες λίγο? Γιατί δεν είναι μόνο η δουλειά που κάνεις αυτή. Κάνεις και επιχειρήσεις, μπλέκεσαι με 1000 πράγματα, σκέφτεσαι καινούργια. Όλο λέω κάνει, κουράζομαι, δεν πάει όλο στο καφενείο. Δεν είσαι παράπονα του κάνω καφενείου. και όλο ξυπνάω 8-9 το Ναι. πρωί και τρέχω. Ναι. Δεν είσαι του καφενείου, γιατί? να πας στο καφενείο. Όχι. Πηγαίνω όμως. Ο κρυός δεν κουράζεται ποτέ, αγάπη μου. Πηγαίνω όμως και πάω και στο καφενείο και στην καφετέρια και στη λαϊκή πάω. Όπου θες πάω. Και κρεοπολείο πάω να ψωνίσω, σούπερ μάρκετ πάω. Είμαι άνθρωπος της Εδώ πάω διπλανής προχθές. πόρτας. Πήγα να πάρω προχθές το αυτοκίνητο που το είχα αφήσει σε ένα πάρκινγκ Ναι. και ένας άνθρωπος είχε screen saver στο κινητό του. Μου λέει: Κοίτα τι έχω. Ήσουν εσύ με αυτόν που το έχει στο κινητό του. Λέω: Κοίτα ρε Και παιδί. είχα περάσει και από εκεί, είδες. Από αντί να έχει περάσει. Είδες, 2026. Ναι, 2026. Και είσαι ακόμα screen saver. Το φανταζόσασταν αυτό? Δηλαδή το 71, φανταζόσασταν λέγαμε. ότι το εντάξει, 2026 θα ήσασταν γιαγιάδες, παππούδες, ξέρω εγώ. 55 χρόνια μετά. Και ακόμα θα Άλλες ήσασταν παιδιά, στη σκηνή. Λέγατε θα δουλεύω 55 Η χρόνια ζωή μετά. τρέχει τόσο εντάξει, γρήγορα. δεν το καταλαβαίνω. Το έλεγες. Εχθές ήμασταν 19 και σήμερα είμαστε. Εγώ ξέρω 55. πάντα, Ναι. όσο έχω φωνή, θα σου τραγουδάω. Ναι. Όταν αισθαντώ ότι δεν έχω φωνή, θα σου πω φυλάκι. Δεν θα σου λείψει. Τελείωσε. Άμα δεν έχω φωνή, τι θα μου λείψει. Εντάξει. Εγώ όταν νιώσω ότι ο κόσμος πια θα πει Λευτέρη ξεκουράσου, θα ασχοληθώ, έχω στο κατά νου να κάνω ένα πολύ μεγάλο όμως κτίριο που να έχει μέσα τα πάντα για έναν καλλιτέχνη. Πώς θα ξεκινάει από το πρώτο στάδιο μέχρι το τελευταίο
που θα τον παραδίδω στα μαγαζιά έτοιμο. Κάτι ναι. σαν management, σαν τέτοιο. Σχολή μου Σχολή. Δεν θέλω να χάσω δηλαδή αυτή την αγάπη που έχω για αυτή τη δουλειά. Κατάλαβα. Και Σαν τώρα coach κάνω θα είσαι. παραγωγές. Τώρα κάνω παραγωγές. Βοηθάω τα νέα παιδιά, νέους τραγουδιστές, καινούργιες τραγουδίστριες. Σαν παραγωγό, σαν γράφω και τραγούδια, ξέρεις. Ναι. Αλλά αν κάποια στιγμή δεν μπορώ πια να αποδώσω με τη φωνούλα μου καλά να είμαι, θα κάνω αυτό. Κατά νου έχω δηλαδή αυτό το πράγμα. Εσύ, Άτζελα, λοιπόν, στη ζωή πώς είσαι? Στη Εγώ ζωή σου? είμαι μια χαρά. Με την εγγονή της. Με την εγγονή μου, την πηγαίνω τώρα στις κούνιες, πάνω παιδικό. Τι σου λένε ο κόσμος στον δρόμο? Κυρία Δημητρίου, είστε με αυτό τι σου... Βέβαια, είναι δυνατόν. Ναι, μωρέ. Λοιπόν, ανακεφαλαιώνω. Εμφανίζεσαι στο W στη Θεσσαλονίκη. Διαβάζω εδώ ότι είναι special guest η Κόνη Μεταξά. Η κόρη σου. είναι και η Δεν Κόνη. συγκινήσει Ναι. όταν τραγουδάτε, όταν έρχεται. στη Πάντα σκηνή. υπάρχει συγκίνηση του ο γονιός, ξέρεις, για το παιδί του. Ναι. Βέβαια. Όπως και η μαμά μου, θυμάμαι πριν φύγει, μου λέγε παιδί μου, να έρθεις να με δεις. Καληνύχτα παιδί μου. Και τώρα μου λείπουν αυτά. Έτσι και ο γονιός για το παιδί. Το παιδί μας είναι πάντα εκεί. Λοιπόν, συμμετέχουν η Έλενα Τσακρινού, διαβάζω, και ο Άρης Πετράκης και DJ ο Τάσος Ριζόπουλος. Καλή επιτυχία, σας ευχαριστούμε πάρα Ευχαριστούμε πολύ. πάρα Και πολύ. εμάς ευχαριστούμε. Μεγάλη μας Ευχαριστούμε χαρά. Σας πάρα θέλουμε πολύ. όλους κοντά Το μας. ξέρουμε, Όλη η σας Θεσσαλονίκη ευχαριστούμε. πρέπει να έρθει Έτσι. να δει αυτό το σχήμα το οποίο ξεκίνησε εντυπωσιακά. Και παρεμπιπτόντως να σου πω ότι ετοιμάζω καινούργια τραγούδια τώρα. Αλήθεια, ναι. μπράβο. Να μας το πεις αυτό. Ναι, ετοιμάζω καινούργια τραγούδια. Δεν θα πω ότι παραπάνω κάτι. Είμαι ήδη στούντιο, ήδη έχω γράψει. ηχογραφείς. Ναι. Και θα τα Κι εγώ. ακούσει. Θα τα ακούσει ο Λευτέρης. Θα τα ακούσουμε πότε περίπου? Σε κανένα μήνα. Γρήγορα. σύντομα. Γρήγορα. Κι εγώ. Τώρα Μπράβο βγαίνουν σας. 2-3 τραγούδια Και συνεχόμενα. θέλω να πω μπράβο. ότι από εκείνο το 71 μέχρι σήμερα δεν είναι ότι κατορθώσατε και κάνατε τις καριέρες που κάνατε, είναι ότι τις διατηρείτε, αφορούν ακόμη τον κόσμο και αφοράτε και εσείς τον κόσμο. Είστε relevant, Και πώς το λέμε. φτιάχνω και Μπράβο. επιτέλους το βιβλίο μου. Έλα, Αυτό ρε, πρέπει να το Άτζελα. φτιάξεις. Αυτό είναι πραγματικά. Μα της το είπαμε και την άλλη Αυτό φορά, πρέπει πρέπει να γίνει. γράψεις τη ζωή Και σου. έχει αργήσει κιόλα. Βέβαια, Δεν έχει έχει γεμίσει αργήσει κεφάλαια. Καθόλου. Κάθε μέρα που περνάει, χτίζει αυτό το βιβλίο. Πότε Σας θα είναι το ευχαριστούμε βιβλίο πολύ. έτοιμο? Ο Μπαλαχούτης, παιδιά, είναι ο Ο νούμερο Μπαλαχούτης ένα. το γράφει. ναι. Εντάξει, και εγγύηση. Ναι. Εγγύηση. Εδώ να έρθεις να μας το πεις το βιβλίο. Θα σου κάνω και αφιέρωση. αγάπη μου. Ο Ευθύς να μας το παρουσιάσει. Λοιπόν. Σε ευχαριστούμε και τους δύο Ευχαριστούμε πάρα πολύ. πολύ. Χαρήκαμε πάρα πολύ Και που περάσαμε εμείς αυτή τη μέρα μαζί Παιδιά, σας. υγεία. Υγεία Και- πάνω απ' όλα. Υγεία πάνω απ' όλα. Υγεία. Τι να πάνω απ' πω, όλα. καλά χρόνια να είναι Καλά αυτά. χρόνια. Αυτά που είναι όσα είναι. Και να σκίσετε στη Θεσσαλονίκη. Υγεία πάνω απ' όλα και ειρήνη, παιδιά. Ειρήνη Α, έχεις δίκιο. σε όλο τον κόσμο. Ειρήνη. Δεν έχω κάτι άλλο να πω. Σας αγαπούμε. Και εμείς. Σας και εμείς. αγαπάμε Σας πολύ. Και να ευχαριστούμε σκίσετε πάρα